Μελέτης Gamer εδώ. Σήμερα θα παίξουμε το Minecraft. Μείναμε σε αυτή τη σελίδα όπως βλέπετε. Τώρα πρέπει να τώρα πρέπει να φτιάξουμε μια ξύνα. Τώρα πρέπει να φτιάξουμε και ένα τσεκούρι. Να φτιάξω το word plan. Okay. Καλύτερα θα φτιάξω ένα chest. Το φτιάξα. Να το chest. Βάλω το chest. Okay. Τώρα πρέπει να βάλω το εργαλείο και το σπαθί μέσα. Και πρώτα πρέπει να φτιάξω ένα τσεκούρι. Και αν φτιάξω ένα τσεκούρι θα σας αποχαιρετήσω. Τώρα φτιάξουμε και πάμε να φτιάξουμε ένα τσεκούρι. Φτιάξουμε και ένα τσεκούρι. Θέλω stick. Θέλω stick. Οκ. Τώρα μπορούμε να φτιάξουμε ένα τσεκούρι. Όχι, ξέχασα να φτιάξω ένα φιάρι. Ένα φιάρι. Να και ένα τσεκούρι. Θα βάλω μέσα στο τσέπι. Και τα δύο μου word plan. Και αυτό και το τσεκούρι. Okay. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Ευχαριστούμε που το παρακολουθήσατε. Like, subscribe.